Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Λοιπόν, τάκα. Θα παρακολουθήσουμε unboxing iPhone 4S. Η βιντεοσκόπηση γίνεται με iPad 2. Για τις αυτές, για το διαδικαστικό τα λέω αυτά. Και με τον ίδιο τρόπο εδώ πέρα μας έχει στείλει το αδερφάκι μας από το εξωτερικό το τηλεφωνάκι. Δεν θα διαβάσουμε τώρα την καρτούλα που μας έστειλε για προφανείς λόγους. Βλέπουμε απ' έξω μόνο. Και προχωράμε γρήγορα στο unboxing, διότι δεν έχουμε χρόνο και πολύ. Είδατε τι ωραία δουλίτσα. Φοβερός, έτσι. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. 25 Δεκεμβρίου σήμερα, Χριστούγεννα. Αυτό έχει έρθει εδώ και 10 μέρες. Και 10 μέρες είναι έτσι. Όχι, για να δείτε δηλαδή τι εγκράτεια. Για τι εγκράτεια μιλάμε. Φοβερή εγκράτεια. Να δω το κουτάκι του. Σκουπιδάκια. Λοιπόν, κοπιδάκι. Τι άλλο έχουμε. Βάλω και εδώ το αδερφάκι μου. Έλα. Αυτή βέβαια είναι η original συσκευασία που έρχεται. Από Κίνα βέβαια, από αλλού να έρθει. Μόνο που έχει αφαιρέσει τα διακριτικά εδώ πέρα το αδερφάκι μου. Όπως βλέπετε, δεν φαίνεται τίποτα. Και πάμε παρακάτω. Να το κουτάκι το κρατάμε βέβαια. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Ένα πολύ ωραίο κουτάκι. Έτσι. Και στην άκρη. Καλά, τι έχει φτιάξει εδώ ρε παιδιά, δηλαδή. Να το. 16άρι. 16άρι, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. 32άρι είχαμε. 4. iPhone 4, το δώσαμε. Και παίρνουμε ένα 16άρι 4S. Στο μόνο σημείο που γράφει το 4S είναι εδώ και εδώ. Στο κουτί δηλαδή. Κοπιδάκι, όπως μου έχει δείξει ο φίλος μου ο Γιάννης. Ανοίγουμε προσεκτικά τη ζελατίνα. Προσεκτικά είπαμε, όχι να το τσακίσουμε. Προσεκτικά. Έτσι. Απάλα. Έλα. Ξεκόλλησε. Ξεκολλάει. Να το. Πάει αυτό. Τελείωσε. Την πάνω ζελατίνα δεν τη βγάζουμε. Την κρατάμε όπως είναι. Κρατάμε το κουτάκι γιατί μας αρέσει. Ήρθε η ώρα της κρίσης όμως, έτσι. Μιλάμε για... Ζούμε φοβερές στιγμές. Να το. Καλά πλάκα μου κάνετε. Σαν το 4 είναι. Ολόιδιο. Καμία διαφορά. Δεν μ' άρεσαν αυτά τα πράγματα. Πλάκα κάνω βέβαια, το ξέραμε ότι είναι ίδιο με το 4. Ότι δεν έχει αλλάξει τίποτα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο εργαλείο. Όπως και να το κάνουμε, είναι καταπληκτικό. Φοβερό design. Και είναι βέβαια υποθέτουμε ότι το 5, το αναμενόμενο 5, θα είναι ακόμα πιο όμορφο. Το οποίο βέβαια θα θέλει κανένα δεκάμενο ακόμα για να κυκλοφορήσει. Σύμφωνα με τη λογική της Apple. Λοιπόν, τι άλλο έχει μέσα εδώ είπαμε. Έχει
αυτά εδώ τα γνωστά μας τσουμπλεκάκια. Και ορίστε εδώ, power adapter, και είναι για αμερικάνικο σύστημα που μας έχει έρθει από Αμερική. Το καλώδιο που συνδέεται στον υπολογιστή στο power adapter και τα ακουστικάκια μας. Αυτό που δεν βλέπω με την πρώτη όμως είναι το παπαρδελάκι. Ανάτα ρε παιδιά, λέω και εγώ, δεν βάλανε, μα είναι δυνατόν? Όχι βέβαια, δεν είναι δυνατόν. Γι' αυτό, για τη SIM. Όλα καλά λοιπόν. Σε λίγο θα τον ενεργοποιήσουμε. Δηλαδή σε λίγο, τώρα. Με τις ζελατίνες ακόμα, έτσι. Να το μιλαράκι. Πολύ ωραίο πράγμα. Φοβερή αίσθηση, μου έχει λείψει. Γιατί έχω δώσει το 4 εδώ και καιρό και μου έλειψε η αίσθηση του. Είναι καταπληκτικό εργαλείο. Και λέει κόλλησε. Ακόμα δεν το πήραμε να τα ανάψουμε και κόλλησε, λέει. Φοβερή ιστορία, δεν θα ήτανε? Θα γελάγαμε πολύ. Όχι μωρέ, δεν κόλλησα αμέσως εγώ να κατηγορήσω. Αμάν. Πάμε. No SIM card, το ξέρουμε. Οκ. British English. Τι άλλο έχει? Έχει και ελληνικά άμα θες. Θες ελληνικά? Να τα αφήσουμε προς το πάνω στο British English. Στο εκεί. Πάμε παρακάτω. Setting language. No SIM installed. Το ξέρουμε. Αν χρειάζεται εντάξει. Καλά. Θα τη βάλουμε και τη SIM εν ελθέτω χρόνο. Αυτό είναι πάντως. Ωραίο εργαλείο. Λοιπόν, αυτά σαν πρώτη επαφή και το unboxing έτσι όπως το είδα εγώ. Και καλή χρονιά να έχουμε. Καλά να είμαστε. Και να χαιρόμαστε όποιον θέλουμε και να μας χαίρονται αυτοί που γουστάρουμε. Χαίρετε.